Έτοιμοι να συνεχίσουμε? Ξέρω τι θα κάνω για να κοιτάζω την ώρα. Θα πάρω το κινητό μου και θα κοιτάζω το έχω αθόρυβο. Να προγραμματίζουμε. Λοιπόν, θα σταλούν οι διαφάνειες και επίσης σκέφτηκα, επειδή έχω κάνει, είναι σε συνέδριο έχει παρουσιαστεί, όλα τα έχω ανοίξει εδώ να με εντάξει, έχω κάνει έρευνα, παρουσιάστηκε και με άλλους. Η πρώτη θεωρητική ήταν μόνη μου, η άλλη με ερωτηματολόγιο για τους διαδραστικούς πίνακες. Η μία είναι θεωρητική, περισσότερο, δηλαδή στηρίζομαι σε άλλες έρευνες, και η άλλη είναι έρευνα με ερωτηματολόγιο. Θα σας στείλω και τη μία και την άλλη, είναι σε πρακτικά συνεδρίου, ήδη είναι δημοσιευμένα, οπότε θα τα στείλω και θα τα δώσω για να σταλούν και σε αυτούς που είναι στην επαρχία, να καταλάβετε περίπου τι εννοώ και με το θεωρητικό, πώς το χειρίζει. Δεν το έχουμε προγραμματίσει για σήμερα. Δεν ξέρω αν στο δεύτερο μέρος θα το κάνετε αυτό. Να σας δώσω και το ερωτηματολόγιο. Ναι, να στείλω και το ερωτηματολόγιο. Ναι. Ναι, το έχω το ερωτηματολόγιο. Πάντοτε θεωρητικές έρευνες θα ήθελα εγώ προσωπικά να δω. Και δεν ξέρω αν με ενδιαφέρει και κάποιο. Ναι, το μικρόφωνο. Ας πούμε, ναι, νομίζω ότι θα ήταν καλό να δούμε και τον τρόπο που διατυπώνεται ένα ερωτηματολόγιο. Είναι στο ερωτηματολόγιο, πρώτα απ' όλα πρέπει να μην τους κατευθύνεις, να είσαι αμερόληπτος, να το προσέξεις και να το δει και κάποιος άλλος. Είναι βασικό αυτό. Το δεύτερο είναι ότι θα πρέπει να κάνεις και ερωτήσεις παρόμοιες με άλλο τρόπο για να δεις αν απαντάνε μηχανικά. Είναι πάρα πολύ βασικό αυτό. Και αυτά είναι κυρίως τα σημαντικά και να δώσεις και σε κάποιον πριν, ας πούμε, από το δείγμα σου, από τον πληθυσμό, να το κοιτάξει πριν το δώσεις, γιατί μπορεί να μην καταλαβαίνει κάποια πράγματα. Δηλαδή, θέλεις να δώσεις το ερωτηματολόγιο σε καθηγητές, δώσ' το σε ένα καθηγητή και πες του, είναι σαφείς οι ερωτήσεις, τις καταλαβαίνεις? Θέλεις να το δώσεις σε μαθητές, τους λες, παίρνεις ένα μαθητή τρίτης γυμνασίου και του λες, διάβασε, να δεις. Καταλαβαίνεις, είναι βασικό αυτό. Γιατί δεν ξέρεις καμιά φορά, μπορεί μία λέξη να μην την ξέρουν. Και σε τι δείγμα, σε τι ποσοστό πρέπει να είναι? Ανάλογα, ναι, κοίτα, ένα διδακτορικό θέλει 600 τουλάχιστον. Εντάξει. Για δημοσίευση. Λοιπόν, αν θέλεις για δημοσίευση σε ένα επιστημονικό περιοδικό, νομίζω 100 ερωτηματολόγια και πάνω σου φτάνουν για δημοσίευση. Αλλά τώρα, αν θέλεις να πάρεις διδακτορικό, θα πρέπει να είναι 600 ερωτηματολόγια και να μην είναι και μόνο ερωτηματολόγια. Θα πρέπει να έχεις και κάποιες συνεντεύξεις, θα πρέπει να έχεις και κάποια επιπλέον πράγματα. Είναι πολύ απλό να είναι μόνο ερωτηματολόγιο. Αλλά για μία δημοσίευση, τα 100 ερωτηματολόγια νομίζω ότι είναι αποδεκτά. Ή για παρουσίαση σε ένα συνέδριο και αυτά. Ναι. Τα είπαμε λοιπόν, αυτό είναι η περιγραφική. Είπαμε το πείραμα είναι το πρώτο, το αίτιο αποτέλεσμα το δεύτερο, η περιγραφική έρευνα είναι το τρίτο που είναι όλα αυτά, έτσι. Και τώρα πάμε στην ποιοτική έρευνα. Qualitative. Αυτή είναι πιο... Είναι η έρευνα... Υπάρχει τάση τώρα για ποιοτικές έρευνες, περισσότερο. Και στην Αγγλία και στην Αμερική και στην Ελλάδα τώρα, επειδή οι στατιστικοί τη θεωρούν και λίγο απρόσωπη και δεν δίνει και πολλά στοιχεία για τις επιμέρους απαντήσεις, απλώς λες το 70%, αυτό που σας είπα και στην αρχή. Ωραία, και το 70% ήθελε περισσότερο εξοπλισμό, το 30% δεν ήθελε περισσότερο εξοπλισμό. Τι γίνεται όμως από εκεί και πέρα? Θέλουν και κάποιες συνεντεύξεις συνήθως. Αν δεν είναι μόνο με συνεντεύξεις, σου ζητάνε όταν κάνεις έρευνα, πάρε και καμιά συνέντευξη από 2-3 τουλάχιστον, μελέτησε την κατάσταση, ενώ παλιά ήταν κατά της ποιοτικής έρευνας, τώρα υπάρχει μια τάση να θέλουν ποιοτική. Ποιοτική έρευνα είναι στο φυσικό περιβάλλον. Είναι οι συνεντεύξεις. Ποιοτική έρευνα είναι οι συνεντεύξεις. Κάθεσαι εκεί, είναι δομημένες. Μπορεί να είναι και δομημένες οι συνεντεύξεις. Έτσι. Η συνέντευξη δεν είναι κάθομαι και το συζητάω. Έχεις από πριν κάποια θέματα τα οποία θέλεις να συζητήσεις.
και τα συζητάς. Έτσι, τους ρωτάς, συζητάνε, λένε τις δικές τους απόψεις. Μπορεί να είναι στο φυσικό περιβάλλον. Ποιοτική έρευνα, ας πούμε, είναι η συμμετοχική παρατήρηση, που είναι στην κοινωνική ανθρωπολογία περισσότερο, που γίνεσαι μέρος της μικροκοινότητας, έτσι, που παλιά επίσης θεωρούσαν ότι πρέπει να είσαι έξω και αντικειμενικός. Τώρα πια μπορείς να είσαι και μέσα στην κοινότητα και να παρατηρείς και να καταγράφεις, γιατί έχει γίνει πια αποδεκτό ότι δεν γίνεται να μην είσαι και ο εαυτός σου. Οτιδήποτε και να ερευνάς, είσαι μέσα, όσο και να προσπαθείς να είσαι αντικειμενικός και αμερόληπτος, λίγο βάζεις και από τον ακόμη και το ερώτημα που θέτεις είναι ο εαυτός σου, έτσι. Οπότε λένε, ας το αποδεχτούμε τέλος πάντων, καλύτερα να είναι η συμμετοχή φανερή. Και το case studies, η μελέτη των περιπτώσεων, έτσι. Και αυτό είναι έρευνα. Μπορείς να μελετήσεις κάποιες περιπτώσεις. Είναι αποδεκτή και για δημοσίευση. Αυτή είναι η ποιοτική. Και η άλλη είναι οι ιστορικές έρευνες, οι έρευνες αρχείων. Οι ιστορικές αρχείων είναι, ας πούμε, η εκπαιδευτική πολιτική κατά την περίοδο της δικτακτορίας, ξέρω εγώ. Ψάχνεις και βρίσκεις τα πάντα, έτσι. Αυτό είναι, οτιδήποτε. Είναι ένας καλός τρόπος έρευνας. Ο ιστορική δεν σημαίνει ότι πρέπει να είναι ιστορικά γεγονότα, έτσι. Απλώς ψάχνεις αρχεία. Αλλά θα πρέπει να ψάξεις πολλά αρχεία. Δηλαδή, δεν πας στη στατιστική υπηρεσία και βρίσκεις κάτι και το δημοσιεύεις, γιατί αυτό είναι εντελώς απλό, έτσι. Αυτά είναι τα είδη των ερευνών. Πάμε τώρα. Χαρακτηριστικά του προβλήματος, που είπαμε ότι πρέπει να βρεις ένα πρόβλημα, έτσι, πρώτα, και μετά να κάνεις μια υπόθεση, να ενδιαφέρει και να συνεισφέρει. Ας πούμε, σας είπα αυτό που σας είπα το αστείο, πόσοι διδάκτες βγαίνουν και πόσα γαϊδούρια γεννιούνται, και να υπάρχει συνάφεια, ας πούμε, τι μας ενδιαφέρει. Το λέω υπερβολικά για να καταλάβουμε. Ή τη σχέση, αυτό είναι και για το συμμετρικό, η σχέση IQ και ταχύτητα στην ανάγνωση, να υποθέσεις ότι το υψηλότερο IQ έχει μεγαλύτερη ταχύτητα στην ανάγνωση. Άσε που εκεί υπάρχει μία παγίδα και θα μπορούσες, τώρα μου ήρθε αυτό, θεωρούμε, και το είπα ότι δεν ενδιαφέρει, θεωρούμε ότι είναι ασήμαντο γιατί θεωρούμε δεδομένο ότι το υψηλό IQ έχει μεγαλύτερη ταχύτητα στην ανάγνωση. Ωστόσο, υπάρχει περίπτωση να έχεις υψηλό IQ και δυσλεξία. Οπότε είναι ένας παράγοντας που θα μπορούσε να γίνει μία έρευνα και να δεις τα παιδιά που έχουν υψηλό IQ και δυσλεξία με τα παιδιά που έχουν χαμηλό IQ και δυσλεξία, τι ταχύτητες έχουν στην ανάγνωση. Και αν βρεις υψηλότερο, μπορείς να ερμηνεύσεις ότι τα παιδιά με υψηλό IQ δημιουργούν στρατηγικές για να μπορούν να ξεπεράσουν το πρόβλημά τους. Λέμε τώρα. Δηλαδή, και αυτά που σας λέω, γιατί που ήρθε και το ερώτημα για την ορθογραφία και την ηλικία, και αυτά που εγώ σας λέω για ίσως ασήμαντα, υπάρχει περίπτωση κάποιος να βρει ένα παράγοντα που να το κάνει πάρα πολύ σημαντικό. Έτσι. Ναι. Πιστεύω πάνω σε αυτό θα μπορούσε να ήταν μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα έρευνα IQ και συναισθηματική νοημοσύνη. Κατά πόσο δηλαδή το υψηλό IQ συνάδει με αυτό που ονομάζουμε, δεν ξέρω κατά πόσο είναι γνωστό, συναισθηματική νοημοσύνη. Έτσι. Ξέρεις τι βλέπω εγώ με πρώτη ματιά. Για πες. Ναι. Αυτό που θέλω να πω εγώ είναι ότι το IQ είναι ευρύτερο και η συναισθηματική νοημοσύνη είναι κομμάτι γενικά του IQ, αν υπάρχει σαν IQ τέλος πάντων, γιατί υπάρχουν πάρα πολλές... Υπάρχει και ο αντίλογος ότι δεν μπορείς να μετρήσεις καν το IQ ενός ανθρώπου. Το IQ το μετράς, γιατί τι λες, εγώ έχω αλλού την αντίρρησή μου. Το IQ, εσύ λες, το ορίζεις. Εγώ θεωρώ IQ αυτό και αυτό τη μέτρηση από το τάδε τεστ. Έτσι. Αποδεκτό, γιατί εσύ κάνεις την εξήγησή σου στην έρευνά σου. Λες ότι εγώ, δίνεις τον ορισμό σου, ό,τι ορισμό θέλεις. Λες, εγώ αυτό μετράω. Έτσι. Τώρα υπάρχουν οι αντιρρήσεις ότι δεν μετράει ακριβώς. Εγώ λέω αυτό που μετράει αυτό. Έτσι. Τη συναισθηματική νοημοσύνη πώς τη μετράς? Έχουμε πρόβλημα εκεί. Τι θα κάνεις για να μετρήσεις? Πώς την ορίζεις τη συναισθηματική νοημοσύνη? Κάνουμε υπόθεση εργασίας. Πολύ ωραία που το έθεσες αυτό. Και εγώ τώρα το επεξεργάζομαι και μπορούμε να το επεξεργαστούμε και όλοι μαζί. Εντάξει.
ότι το IQ, εγώ παίρνω ένα τεστ νοημοσύνης, σταθμισμένο στα ελληνικά, οποιοδήποτε, δεν με νοιάζει, έτσι. Και λέω ότι όσοι έχουν πάνω από 100 στο συγκεκριμένο τεστ, κανείς δεν μπορεί να μου πει γιατί και πώς. Εγώ σας λέω ότι αυτός είναι ο ορισμός μου. Ότι όσοι έχουν σε αυτό το συγκεκριμένο τεστ πάνω από 130, θεωρώ ότι έχουν υψηλή νοημοσύνη. Τον έδωσα τον ορισμό μου. Καμία αντίρρηση. Μπορεί ο άλλος να λέει ότι αυτό το τεστ και αυτά, αλλά εμένα δεν με αφορά στην ερευνά μου. Εγώ έχω εξηγηθεί. Έτσι. Συναισθηματική νοημοσύνη τώρα τι θα κάνω. Πώς θα κάνω υπόθεση εργασίας. Ότι όσοι έχουν IQ πάνω από 130, τι. Έχω πρόβλημα. Μπορούμε να σκεφτούμε κάτι που θα μπορούσαμε να ορίσουμε εμείς σαν συναισθηματική νοημοσύνη. Ότι έχουν περισσότερους φίλους. Ναι, θα έλεγα... Πρέπει να βρούμε κάτι μετρήσιμο. Το μικρόφωνο μάλλον θα μας... Ναι. Να δούμε τι ωραίο παράδειγμα αυτό. Λοιπόν, αφήνω τις σημειώσεις και πάμε να δούμε τώρα, έτσι. Πραγματικά, λόγω τιμής δεν έχω καμία ιδέα τώρα, έτσι. Λοιπόν, γιατί μπορεί στο τέλος να παραιτηθούμε και να πούμε, παιδιά, δεν γίνεται. Όπως το σκέφτομαι τώρα, έτσι, δεν έχω ασχοληθεί ειδικά με το θέμα. Ναι, τώρα, όλοι τώρα το σκεφτόμαστε. Δηλαδή, λοιπόν, ξεκινάω να ασχολούμαι λίγο με τη συναισθηματική νοημοσύνη. Ίσως το υψηλό IQ οδηγεί περισσότερο σε μία μονόπλευρη πορεία, να γίνει κάποιος επιστήμονας, να γίνει κάποιος... να κινηθεί περισσότερο, αλλά δεν εξασφαλίζει την ολοκληρωμένη προσωπικότητα, την κοινωνική ζωή. Ωραία, την διαπροσωπική ευφυΐα, έτσι, την αυτογνωσία. Κάνουμε υπόθεση εργασίας. Ναι, όσοι έχουν IQ πάνω από 130... Δεν εξασφαλίζει, οπωσδήποτε. Δεν... Ναι. Τι είναι η ολοκληρωμένη προσωπικότητα. Το να μην είναι μονόπλευρο, δηλαδή αν ενδιαφέρεται πρέπει να το πούμε συγκεκριμένα, έτσι ώστε Τώρα αυτή τη στιγμή είναι λίγο πρόχειρη. Αυτό ζητάω από όλους, είναι μια ευκαιρία, γιατί ούτε εγώ το σκέφτομαι τώρα. Είναι μια πρόχειρη διατύπωση. Να τη βρούμε για λίγο. Λοιπόν, τι θα μπορούσαμε να πούμε, ότι όσοι έχουν IQ πάνω, αυτό είναι ωραίο, πάνω από 130, να πούμε ότι το 130, ό,τι θέλω εγώ λέω. Το 130 για μένα είναι η γραμμή. Πάνω από 130 τι και κάτω από 130 τι. Έχω δύο ανεξάρτητες. Κάτι είπαμε πριν για τα χαρισματικά άτομα. Δεν είναι αυτά που νόμιζαν παλιά, έτσι, ο Σπασίκλας, αυτός που διαβάζει πάρα πολύ κλπ. Ίσως λοιπόν θα μπορούσε να συνδεθεί κατά πόσο η συναισθηματική νοημοσύνη συνδέεται με το χαρισματικό άτομο. Τι είναι η συναισθηματική αυτό, καταλαβαίνετε τι ζητάω. Τι... Πρακτικά, τι θα μου δώσει στην έρευνα, τι θα δω. Γι' αυτό λέω ήταν πολύ καλή η ερώτηση. Συνδέεται με την κοινωνική ζωή, με την αυτογνωσία. Πόσους φίλους έχει, θέλω μέτρηση. Αλλιώς δεν μπορώ να το δεχτώ. Δηλαδή κοίτα, παίρνω εγώ 100 άτομα, έτσι. Πρέπει να τους μετρήσω το IQ, η ανεξάρτητη μεταβλητή μου. Όσοι έχουν πάνω από 130 και όσοι έχουν κάτω από 130. Τι, έχουν περισσότερους φίλους, τι να πω για συναισθηματική νοημοσύνη. Είναι ένα προϊόν έρευνας, ίσως εν μέρει και εμπειρικής, μελέτης περιπτώσεων, ξέρω εγώ. Οπότε στη δική μου, οπότε δεν μπορώ, παρετούμε, θα κάνω ποιοτική έρευνα. Αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να σκεφτώ εάν μπορεί να γίνει. Να σκεφτούμε, αυτό λέω και τους άλλους. Λοιπόν, τι θα μπορούσαμε σίγουρα μπορεί να γίνει ποιοτική έρευνα. Ίσως όμως μπορεί να γίνει και ποσοτική. Απλά δεν το έχω σκεφτεί συγκεκριμένα. Ας κάνουμε, να πούμε για ποιοτική. Εγώ ντε και καλά θέλω να συνδέσω το IQ, το οποίο είναι εύκολο, μετρήσιμο, 130 πάνω κάτω, με τι. Ναι. Ας πούμε ότι μια παράμετρος είναι το empathy, η ενσυναίσθηση. Πώς τη μετράω. Πώς τη μετράω. Τώρα μου έτσι... Ναι, τι θα τους ρωτήσω, τι θα μετρήσω. Θα μπορούσα, ας πούμε, στους... Έχω ένα ερωτηματολόγιο. Ναι. Να το σχεδιάσουμε τώρα. Έχω ένα ερωτηματολόγιο εγώ. Τους έχω βρει το IQ. Τους έχω βάλει κάτω και τους έχω βρει το IQ. Κάποιοι είναι πάνω από 130 και κάποιοι κάτω από 130. Παναγία μου, αν δεν είναι κανείς πάνω από 130. Δεν μπορώ να κάνω την έρευνα, έτσι. Θα πάρουμε μεγαλύτερο δείγμα, άρα θα πάμε πίσω πάλι, έτσι. Ναι, το λέω και αυτό. Τι μπορεί να σου τύχει τώρα, έτσι. Λοιπόν. Ωραία. Έχω, ας πούμε, 200 άτομα και τους δίνω μαζί και τους δίνω μάλλον
κάποιες περιπτώσεις, μια ιστορία, όπου από εκεί με έναν τρόπο θα φανεί αν έχουν συνέστηση. Με τι? Με τι ερωτήσεις? Δεν θα είναι απαραίτητα ερωτηματολόγιο. Μπορεί να είναι μια ιστορία πώς διαχειρίζεστε μια κατάσταση. Ναι, και εγώ πώς το μετράω? Ναι. Θα πω τι. Δηλαδή, εγώ στα αποτελέσματα της έρευνάς μου θα πω, αυτό θα σκεφτείτε πάντοτε. Όταν κάνετε το ερώτημα θα λέτε, και τι θα πω μετά? Ωραία, εγώ θα πω, όσοι είχαν νοημοσύνη πάνω από 130, τι? Δεν ακούγεται. Ωραία, ας πούμε ότι τους δίνω λοιπόν μία ιστορία, όπου βάζω μετρήσιμες απαντήσεις στην ιστορία αυτή. Ναι, ωραία. Δηλαδή, αν απαντήσει, ξέρω εγώ, αυτός που ρωτάτε, ότι... Ανοιχτές ή κλειστές? Τώρα πλησιάζεις. Κλειστές. Το Ναι. περιορίζω δηλαδή. Ναι, ότι απάντησαν Ναι. έτσι. Οπότε, Τώρα πλησιάζουμε, έτσι, πρέπει κάτι να πούμε γι' Ναι. αυτό. Αν βάσει αυτές τις ιστορίες, ας πούμε ότι τους δίνω 3 απαντήσεις, του τύπου αδιαφορώ, δεν με αφορά, ας πούμε, το πώς εξελίσσεται η ιστορία, ή στη θέση θα βοηθούσα τον πρωταγωνιστή της ιστορίας. Κάτι Ναι. τέτοιο. Αναλόγως λοιπόν με το ποια θα είναι και η απάντηση, να δούμε αν... Εντάξει, βέβαια, Τώρα στην είναι- επιστημονική κοινότητα θα σου ορμήξουν και θα σου πούν. Ναι. Δεν έδωσες ορισμό της συναισθηματικής νοημοσύνης. Η συναισθηματική νοημοσύνη είναι το ενδιαφέρον για τους άλλους. Όχι. Τι Ας είναι? πούμε ότι αυτό θα είναι στα πλαίσια της έρευνας που θα υπάρχει ερωτηματολόγιο, θα υπάρχει και αυτό. Δηλαδή, για να αξιολογήσω αν έχει συναισθηματική νοημοσύνη, μία παράμετρος θα είναι να δω αν έχει ενσυναίσθηση. Τι είναι η συναίσθηση? Μέτρη. Αυτό ενδιαφέρον για τους άλλους, ας πούμε. Λοιπόν, Ότι μπορείτε να μου δώσετε τον ορισμό της συναισθηματικής νοημοσύνης? Δεν θέλω να είναι ο σωστός, πέστε μου κάτι. Τι θα μετρήσετε? Μπορώ να μπω στη θέση του άλλου. Παιχνίδι ρόλων, παραδείγματος χάρη. Μπαίνω στη θέση ενός παιδιού των φαναριών, προσπαθώ να ταυτιστώ μαζί του, παράδειγμα, λέω τώρα, ή ενός πρόσφυγα. Ωραία. Προσπαθώ. Μπαίνω στη θέση του άλλου. Δώστε μου ορισμό συναισθηματικής νοημοσύνης. Οπότε, μία παράμετρος, λοιπόν, αυτή είναι μία παράμετρος, η ενσυναίσθηση. Μία δεύτερη παράμετρος μπορεί να είναι πώς διαχειρίζομαι τις διαπροσωπικές μου σχέσεις. Οπότε, εκεί θα υπάρχει ένα ερωτηματολόγιο, ας πούμε, γι' αυτό. Και πώς θα το μετράω? Τι θα τους Ναι. ρωτάω? Έχει πολύ... Ναι, Θέλω να οκ. σας δείξω. Εγώ δεν έχω κάτι ακόμη στο μυαλό μου. Εγώ έχω πρόβλημα με τη συναισθηματική νοημοσύνη να την ορίσω αυτή τη στιγμή, γιατί είναι πάρα πολλά πράγματα. Ορίστε. Για να δούμε. Λοιπόν, εγώ σαν συναισθηματική νοημοσύνη, έτσι όπως θα ήθελα εγώ να το ορίσω, θα έδινα ορισμό ότι η συναισθηματική νοημοσύνη έχει να κάνει με την βοήθεια στο συνάνθρωπο, με το κοινωνικό σύνολο, το πόσο κοινωνικό θα ήταν το άτομο που είναι πάνω από 130 που θέσαμε. Κοινωνικό με την έννοια έχει με την φίλους. έννοια έχει φίλους. Πόσους φίλους τους μετράμε? Πόσους φίλους έχει. Τους ρωτάμε, Αυτό πόσους θα φίλους το έχεις, έκανα, ναι, αυτό θα το έκανα μέσα από ένα ερωτηματολόγιο, μου βγαίνει αυτή τη στιγμή πιο εύκολο, όπου από εκεί πέρα θα προσπαθούσα να αντλήσω πράγματα σχετικά, πληροφορίες μάλλον, σχετικά με τον εθελοντισμό, με κάποιες κοινωνικές τέτοιες δηλαδή τάσεις. Το πλησιάζουμε, τους ρωτάμε. Ναι, τους Σε ρωτάω. πόσες εθελοντικές οργανώσεις ανήκεις? Ανήκεις, αν έχεις συμμετάσχει, Πόσους φίλους έχεις? πόσους φίλους έχεις. Τι άλλο? Θα έμπαινα και λίγο συναισθηματικά στους φίλους, να έλεγα ότι είσαι ευχαριστημένος από τις φιλίες στους οποίους έχεις. Ή θα Σε τι ήθελες ποσοστό νιώθεις περισσότερους? μπορεί να νιώσεις προδομένος από το φίλο. Οπότε να βγάλω από εκεί κάποια συναισθήματα και μετά θα πήγαινα περισσότερο κοινωνικά. Να έβλεπα αν είχε κάποιους δεσμούς με εθελοντισμό, όπως είπαμε. Ωραία. Αυτό. Πρέπει να είναι συγκεκριμένο. Πόσους φίλους έχεις? Σε πόσες εθελοντικές, ό,τι θέλετε. Εσείς την ορίζετε, γιατί ο ένας λέει συναισθηματική είναι το ένα, ο άλλος το άλλο. Τι θα πρέπει να κάνεις στην προκειμένη περίπτωση? Να το σκεφτείς και να ρωτήσεις κι άλλους, να κάτσεις μόνος σου να το σκεφτείς. Θα πεις, τι νομίζεις, έλα εδώ φιλενάδα, τι νομίζεις ότι είναι η συναισθηματική νοημοσύνη, εσύ τι νομίζεις ότι είναι? Γιατί η συναισθηματική νοημοσύνη δεν έχει οριστεί λειτουργικά, δηλαδή είναι αυτό και αυτό μετρήσιμο. Άρα εσύ σαν επιστήμονας θα πρέπει να βγάλεις το φίδι από την τρύπα και να το ορίσεις.
έτσι. Και να πεις, για μένα συναισθηματική νοημοσύνη στην έρευνά μου δεν μπορεί να σου ορμήξει κανείς, γιατί εσύ λες ότι είναι, έχουμε συνεισφορά. Ακούω, λες να μας πούνε. Λες συναισθηματική νοημοσύνη είναι πόσους φίλους έχω, αν είμαι ικανοποιημένη από τους φίλους μου, αν ήθελα περισσότερους φίλους. Και μετά λες, πιάσαμε. Λοιπόν, διαβάζω. Οπότε, για να ολοκληρώσω και μετά θα διαβάσω, οπότε εσύ θα πρέπει να πεις, πάνω από 130 έχουν πολλούς φίλους. Επίσης, συμμετέχουν σε πολλές εθελοντικές οργανώσεις. Επίσης, είναι ευχαριστημένοι από τις φιλίες τους. Επίσης, είναι ευχαριστημένοι από το επάγγελμά τους. Επίσης, έχουν καλές σχέσεις με το αφεντικό τους. Επίσης, δεν έχουν καλές σχέσεις με τους γονείς τους. Μπορείς να βάζεις και δεν. Έτσι ώστε να δίνεις κάτι. Δεν μπορείς να λες αόριστα, αυτό ακριβώς σας έλεγα. Πρέπει, εσύ θα πεις ό,τι θέλεις. Αρκεί να ξέρει αυτός που θα διαβάσει την έρευνά σου, τι στο καλό μετράς και τι στο καλό ερευνάς. Αυτό. Δεν τους νοιάζει από εκεί και πέρα. Βέβαια, δεν θα μπορείς να ορίσεις την συναισθηματική νοημοσύνη πόσα μέτρα πηδάει. Είναι άσχετο. Να πλησιάζεις όμως αυτή την έννοια τη γενική της συναισθηματικής νοημοσύνης. Αυτό εννοώ. Και τώρα μέσα στο σκότος θα διαβάσω. Αν δημιουργήσω ένα πείραμα μέσα από μια κατάσταση που προϋποθέτει υψηλή συναισθηματική νοημοσύνη, να δω πώς αντιδρούν οι άνθρωποι με υψηλό IQ. Θα πρέπει όμως, μας το στέλνει ο Διαμαντής ή Διαμάντης, δεν μου απάντησε που είναι ο τόνος και είναι στα αγγλικά αυτό, που το είπα προηγουμένως. Ναι, αλλά ναι, τέλειο, να γίνει ένα πείραμα. Ωραία, να γίνει ένα. Πρώτα απ' όλα θα πρέπει να είναι ηθικό να γίνει το πείραμα και να τους ενημερώσεις ή να μην τους ενημερώσεις, έτσι. Να τους βάλεις σε μια διαδικασία πώς θα αντιδράσουν. Δεν ξέρω κατά πόσο θα πρέπει να τους βάλουμε σε μια διαδικασία που μπορεί να είναι ή εξευτελισμού ή δεν ξέρω, γιατί μπορεί να μην είναι και ηθικό να γίνει, έτσι. Ένα αυτό. Θα τα πούμε και αυτά. Τώρα όμως, και πάλι, προϋποθέτει υψηλή συναισθηματική νοημοσύνη. Δηλαδή, τι προϋποθέτει? Να είσαι φιλικός, να είσαι... Τι? Πρέπει να το ορίσουμε. Να το ορίσουμε. Τι είναι συναισθηματική νοημοσύνη. Και σε αυτή την περίπτωση, έτσι. Αλλά όταν σχεδιάσεις το πείραμα αναγκαστικά, θα το ορίσεις. Γιατί τι θα κάνουν εκεί στο πείραμα? Κάτι θα πρέπει να κάνουν. Ή να είναι φιλικοί, ή να δεχτούν να λάβουν μέρος σε μια εθελοντική οργάνωση, ή να έχουν καλή σχέση με το αφεντικό τους, κάτι θα πρέπει να κάνουν, έτσι. Άλλο ερώτημα. Λέει η Έρη. Η κατανόηση των συναισθημάτων του άλλου μας λέει ότι είναι. Αλλά πώς ξέρουμε αν κατανοεί τα συναισθήματα του άλλου? Θα πρέπει πάλι να το πούμε. Θα πρέπει να πούμε, όταν ο άλλος νιώθει λύπη, τότε και εσύ νιώθεις λύπη. Όταν ο άλλος νιώθει χαρά, τότε θα πρέπει να είμαστε συγκεκριμένοι για να μετράμε. Νομίζω είναι κατανοητό, έτσι ώστε όταν το λες στον άλλο να ξέρει τι έκανες. Απλό είναι. Τώρα η άλλη ερώτηση είναι, τώρα Φιλοκώστα, πρέπει να είναι το επίθετο. Μπορείς να απευθυνθείς σε μέλη της Μένσα, όπου όλοι έχουν νοημοσύνη πάνω από 130, οπότε δεν χάνεις χρόνο ψάχνοντας για δείγμα. Ωραία, ναι, το ξέρω. Αλλά μπορεί να μας πούνε ότι όσοι συμμετέχουν και έχουν, γιατί το να πας να γίνεις μέλος στη Μένσα σημαίνει ότι πήγες μόνος σου, δεν σε παίρνουν με το ζόρι, έτσι, ούτε δειγματοληπτικά. Μήπως υπάρχει κάποιος παράγοντας σε αυτούς που πήγανε στα μέλη της Μένσα που κάνει τη διαφορά? Θα προτιμούσα ένα αντιπροσωπευτικό δείγμα, έτσι. Γιατί μπορεί να πούμε ότι μέλη στη Μένσα πηγαίνουν όσοι είναι με πολύ υψηλή αυτοπεποίθηση. Κάτι τέτοιο, έτσι. Οπότε μπορεί να μας ορμήξουν και να μας αξιολογήσουν αρνητικά. Αλλά πάλι καλά θα μπορούσαμε να το κάνουμε και αυτό. Έρευνα με ερωτηματολόγιο σχετικά με τις διαπροσωπικές σχέσεις των ανθρώπων, κυρίως με συνέντευξη. Δεν είναι άμεσα μετρήσιμη με αριθμούς τέτοια, δεν είναι μετρήσιμα. Ποιοτική. Συμφωνώ. Κοντέψαμε κι εμείς να πάμε στην ποιοτική. Αλλά μπορούμε να το σώσουμε, να δώσουμε έναν ορισμό που μπορεί να μην είναι και ακριβώς συναισθηματική νοημοσύνη, αλλά να το πλησιάζει, έτσι. Αλλιώς, συναισθηματική νοημοσύνη είναι ποιοτικός όρος. Εμείς, αν θέλουμε όμως, δεν μας το απαγορεύει κανείς να το κάνουμε ποσοτικό. Να το πλησιάσουμε. Κανείς δεν το απαγορεύει αυτό σε μία έρευνα.
Τώρα, τη συναισθηματική νοημοσύνη μπορούμε να τη μετρήσουμε με την επιτυχία κάποιου όσον αφορά στην οικογενειακή σταθερότητα. Όχι χωρισμένος, δεκτό. Το λέμε. Να. Μέσα στο ερωτηματολόγιο. Επιτυχία επαγγελματική. Αυτό που μου αρέσει, αυτό κάνω ως επάγγελμα. Τέλεια. Ευχαριστούμε. Η Στέλλα μας το στέλνει. Κοινωνικές σχέσεις, αριθμός φίλων, που το αναφέραμε και εδώ. Τέλεια. Ευκολία προσαρμογής στα καθημερινά μου προβλήματα. Τέλεια. Προσαρμόζεσαι εύκολα στα προβλήματα. Τέλεια. Αρκεί, έχεις χωρίσει, έχεις σχέση. Ναι. Ό,τι θέλουμε ορίζουμε, αρκεί να πούμε κάτι, έτσι. Και το άλλο, η Μαρία μας λέει, η αντίληψη των συναισθημάτων των άλλων ονομάζεται συναισθηματική νοημοσύνη. Θα μπορούσαμε σε παιδιά ενδεχομένως να δείξουμε φατσούλες και να λέμε είναι χαρούμενος, είναι... αλλά θα πρέπει από πριν να πούμε αυτή η φατσούλα είναι χαρούμενη, αυτή είναι έτσι. Ναι, θα μπορούσε να γίνει. Πρέπει, το καλό με την έρευνα είναι ότι μπορείς να γίνεις πολύ δημιουργικός επίσης, έτσι. Μπορείς να γίνεις πάρα πολύ δημιουργικός. Αρκεί να το χαίρεσαι, αυτή είναι η στάση. Να μην λες πανάθεμα την ώρα που πρέπει να κάνω την εργασία και όλα αυτά. Πρέπει να μπει σε μια νοοτροπία ότι κοίτα να δεις, κάνω κάτι που είναι δημιουργικό. Και νομίζω και σε όλα στη ζωή μας πρέπει να το κάνουμε αυτό, αλλιώς υποφέρουμε. Νομίζω πως τέτοιες έρευνες, επειδή δεν είναι τόσο τυποποιημένες όσο κάποιες άλλες, δηλαδή ψάχνουν τον ορισμό, μπορούν να γίνουν πιο δημιουργικές. Ναι, ναι, ναι. Μα οι πιο κλασικές έρευνες ξεκίνησαν, είναι αυτές οι οποίες ψαχνόντουσαν να δώσουν ορισμό. Πού είμαστε? Να είναι συμμετρικό το πρόβλημα. Αυτό που είπαμε, φεύγουμε λοιπόν. Πώς φτάσαμε στον... Φτάσαμε από το... Ό,τι θέλεις κάνεις, αρκεί να εξηγείς. Νομίζω ήταν ωραίο το παράδειγμα. Ναι, ναι, αρκεί να εξηγείς. Εσύ θεωρείς συναισθηματική νοημοσύνη να μην είσαι χωρισμένος, το λες και εξηγείσαι. Κανείς δεν μπορεί να σου πει, κοίτα να σου πω. Εσύ λες, εγώ έδωσα έναν ορισμό. Άρα κάποιος άλλος, ποιο είναι το κόλπο? Να σκέφτεστε ότι εάν εγώ που σε αξιολογώ θελήσω να κάνω την ίδια έρευνα, μπορώ να κάνω την ίδια έρευνα. Ακριβώς. Με άλλο δείγμα. Δηλαδή να κάνω τις ίδιες ερωτήσεις. Με άλλο δείγμα. Έτσι. Στην ποιοτική δεν μπορεί να γίνει αυτό. Μόνο στην ποσοτική. Στην ποιοτική είσαι λίγο πιο ελεύθερος, έτσι. Τώρα, να είναι συμμετρικό. Σας είπα, αν βγει άλλο αποτέλεσμα από αυτό που περιμένεις, να έχει αξία. Έτσι, μην την πατήσεις και δεν έχει αξία. Έχουμε κι άλλο. Να μην ξεχνάτε τα μικροφωνάκια. Εγώ έχω. Λοιπόν, όλοι να λέμε, όταν πιάνετε μικρόφωνο, όλοι να το θυμόμαστε να λέμε το μικρόφωνο. Λοιπόν, το συμμετρικό νομίζω ότι το καλύψαμε, έτσι, δεν ξέρεις ποτέ τι θα σου βγει και το ανάποδο να σου βγει να έχει σημασία. Να οδηγεί σε περαιτέρω έρευνα. Δεν ανακαλύπτεις την πυρίτιδα και ξαφνικά τελείωσες. Συνεισφέρεις κάθε φορά, ο καθένας από εμάς, με την έρευνά του, συνεισφέρει λίγο στο να το διαβάσουν οι άλλοι, να έχουν μια ιδέα, να προβληματιστούν και γι' αυτό. Οι περισσότερες δημοσιεύσεις, εκεί που είναι η ερμηνεία που λες τα δικά σου, λένε, προτείνουν για περαιτέρω έρευνα. Και είναι πολύ ωραίο αυτό και στην αξιολόγηση είναι πάρα πολύ καλό. Γιατί ένα από τα πράγματα που πρέπει να κάνεις στην έρευνα είναι να σπρώχνεις λίγο πιο πέρα την επιστήμη και να το πιάνει ο άλλος από σένα και να το πηγαίνει πιο πέρα. Εντάξει. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Να μπορεί να ερευνηθεί. Είναι πάρα πολύ καλό ερώτημα, υπάρχει Θεός? Δεν μπορεί να ερευνηθεί. Θα πρέπει να μπορείς να το ερευνήσεις. Γιατί... Ποιο? Μικρόφωνο. Μικρόφωνο. Δεν μπορεί να ερευνηθεί αυτό το ερώτημα, μπορεί όμως να ερευνηθεί κάτι άλλο. Ποια είναι η στάση ζωής, συμπεριφορά κλπ. Ανθρώπων οι οποίοι πιστεύουν στο Θεό και ποια είναι ο τρόπος ζωής ανθρώπων οι οποίοι δηλώνουν άθεοι. Αυτό είναι να ορίσουμε τον τρόπο ζωής, τι περιμένουμε όμως, θα κάνουμε υπόθεση. Ναι, αυτό είναι ένα γενικό επαγωγικά, ότι εγώ υποπτεύομαι ότι αυτό είναι το επαγωγικό, μία και το λέμε. Εγώ υποπτεύομαι ότι αυτοί που πιστεύουν σε κάποια θρησκεία, κάπως αλλιώς είναι στη ζωή τους από αυτούς που δεν πιστεύουν. Για να δω τώρα, λοιπόν, πιστεύουν, δεν πιστεύουν, εύκολο, τους ρωτάω. Τι να μετρήσω τώρα?
εάν είναι χωρισμένοι που μας δώσαν, εάν κάνουν πολλά παιδιά, εάν βοηθάνε τους άλλους, εάν είναι στη φιλανθρωπία, μετράς. Αλλά θα πρέπει η στάση ζωής να μετρηθεί. Δεν μπορείς να μετρήσεις τα πάντα, έτσι. Θα πρέπει να μετρήσεις 50 πράγματα, μέτρα 50. Εντάξει, ένα-ένα. Να μπορεί να ερευνηθεί, το είπαμε, να ταιριάζει στον ερευνητή. Δηλαδή, πρώτα απ' όλα, μην κάνετε κάτι που δεν σας ενδιαφέρει. Ειδικά σε επίπεδο μεταπτυχιακού και διδακτορικού, δεν πάει με τίποτα αν δεν σε ενδιαφέρει. Ο περισσότερος κόσμος που έχει αφήσει το διδακτορικό του είναι γιατί δεν τον ενδιαφέρει. Έτσι. Άσε που μες στο δεύτερο χρόνο του διδακτορικού αρχίζεις και αμφιβάλλεις, παρόλο που σε ενδιαφέρει, ας πούμε, αρχίζεις και λες τι κάνω εδώ, γιατί το κάνω και τι αξία έχει και τι ερευνώ και απογοητεύεσαι, γιατί έχεις και τους επιβλέποντες που φροντίζουν να σου κόψουν τα φτερά με το πήγαινε, έλα, γράψε, ξεγράψε, ξαναφέρε, ξανακάνε. Φαντάσου να μην σε ενδιαφέρει και καθόλου. Να έχεις πείρα. Καλά είναι, γιατί για να σχηματίσεις τα ερωτήματα και να σκεφτείς επαγωγικά θα πρέπει να είσαι μέσα. Το επαγωγικό είναι είμαι μέσα στην κατάσταση. Δηλαδή, αν είσαι καθηγητής, καλά είναι να κάνεις έρευνα μέσα στις τάξεις. Έτσι. Δεν μπορείς να είσαι λογιστής και να πας να κάνεις έρευνα σε μία τάξη, θα σου ξεφύγουν πράγματα. Εντάξει, αυτό εννοώ να έχεις πείρα. Να είναι εφικτό να γίνει. Για παράδειγμα, τι να πούμε τώρα, ότι θέλεις να ερευνήσεις. Για πέστε κάτι που δεν είναι εφικτό να γίνει. Ξέρω εγώ, εφικτό δεν είναι και κάτι το οποίο δεν είναι και ηθικό να γίνει, ας πούμε. Δεν ξέρω αν έχετε ακούσει για αυτή την έρευνα που βάζανε κάποιους και δίνανε ηλεκτροσόκ και είχε γίνει για να δούνε. Μπράβο, αυτό δεν είναι εφικτό, γιατί δεν είναι ηθικό, έτσι. Ούτε μπορείς τον άλλον να του περνάς ακτινοβολία να δεις αν θα πάθει καρκίνο ή να του βάζεις να καπνίζει 100 τσιγάρα την ημέρα. Εντάξει, αυτό σημαίνει εφικτό. Ούτε, ναι. Μικρόφωνο. Ωστόσο, να πω ότι δεν έδιναν ωστόσο όντως ηλεκτροσόκ. Απλά ήταν ηθοποιός στη θέση. Απλά ήταν ανήθικο για το υποκείμενο, υποτίθεται. Ναι, αυτοί που το έκαναν. Ήταν ανήθικο για το υποκείμενο. Απλά όταν βγήκαν μετά, δηλαδή έξω, κάποιοι άρχισαν να αναρωτιόνται αν είναι καλοί άνθρωποι ή αν, ας πούμε, ξέρω εγώ, αξίζει να ζουν. Ναι. Νομίζω είχαν και μια περίπτωση αυτοκτονίας, δεν είμαι σίγουρη γι' αυτό. Γι' αυτό μετά πρέπει στην Αμερική τουλάχιστον πρέπει να παίρνεις άδεια πριν κάνεις κάποιο πείραμα από το σύλλογο. Το ερώτημα ήταν επαγωγικά πώς το καλό οι Ναζί μπόρεσαν να κάνουν όλα αυτά τα βασανιστήρια και να σκοτώνουν τόσο κόσμο. Και επαγωγικά σκέφτηκε, ρε εσύ ήταν η εξουσία, τους λέγανε κάντο και δεν σκεφτόντουσαν και το έκαναν. Και έβαζαν στο φούρνο κόσμο. Και σου λέει θα στήσω ένα πείραμα για να δω συμπερασματικά αν ισχύει. Και πήρανε κάποιους ηθοποιούς και κάποιους φοιτητές απ' έξω και τους λέγανε ότι θα πρέπει να, όταν το λέει ο καθηγητής, να τους δίνεις ηλεκτροσόκ. Οι ηθοποιοί λοιπόν, ο φοιτητής πάταγε, οι ηθοποιοί κάνανε ένα έτσι. Πρώτο. Μετά έλεγε πάτα περισσότερο. Και έκανε ο άλλος... Κάτι ναι. Τέλος πάντων. Για να πούν την αλήθεια, ήταν ολόκληρο ωραίο στημένο, αλλά το πάω λίγο γρήγορα. Εν πάση περιπτώσει, σε κάποιο σημείο το κουμπί που έπρεπε να πατήσουν έλεγαν ότι είναι επικίνδυνο, μπορεί να προκαλέσει και το θάνατο. Και τους έλεγε ο καθηγητής, πάτα το. Κάποιοι το πάτησαν. Βασικά πολλοί το πάτησαν. Ναι, πολλοί το πάτησαν. Όχι η πλειοψηφία, αλλά πολλοί το πάτησαν. Πολλοί το πάτησαν. Αυτό ήταν εντυπωσιακό, ότι η εξουσία τους έδινε μία εντολή και το έκαναν. Αλλά μετά, όταν βγήκαν έξω και έμαθαν τι τους έκαναν, ένιωσαν πάρα πολύ άσχημα αυτοί που το πάτησαν. Ναι. Λοιπόν, έχουμε κάποια μηνύματα. Συναισθηματική νοημοσύνη είναι η διαδικασία της αναγνώσης των συναισθημάτων σου και της αποδοχής τους ως μια διαδικασία διαρκούς έκφρασης του εαυτού σου. Συνακόλουθα επέρχεται η ορίμανση και η επεξήγηση των άλλοτε αδιέξοδων καταστάσεων. Έχω την εντύπωση ότι η συναισθηματική νοημοσύνη ενδιαφέρει πολύ κόσμο. Εγώ αυτό έβγαλα. Λάβετε το υπόψη σας. Ναι. Ενδιαφέρει πολύ κόσμο και χωράει πολύ έρευνα.
Και νομίζω ότι είναι και ένα θολό το οποίο δεν την έχουμε ορίσει κιόλας. Μήπως θα πρέπει. Έχω κι άλλο. Και έχει 4 διαστάσεις. Ορίστε. Αναγνώριση και έκφραση, χρήση συναισθημάτων, ενσυναίσθηση, έλεγχο συναισθημάτων. Οπότε στηρίζουμε το ερωτηματολόγιο πάνω σε αυτούς τους άξονες, του λέει ο Αντώνης. Πολύ σωστά. Αρκεί να δώσουμε κάτι μετρήσιμο. Αλλιώς να πούμε κάνω ποιοτική έρευνα, έτσι. Πολύ ωραία. Κάντε για τη συναισθηματική νοημοσύνη κάτι, άκου που σας λέω. Αν και είναι επικίνδυνο, δηλαδή μπορεί να ενδιαφέρει τον κόσμο, αλλά να μην είναι εφικτό να το κάνεις μετρήσιμο, έτσι. Να αρκεί ο χρόνος, έτσι, για να κάνεις μια έρευνα, έτσι. Δηλαδή, δεν μπορείς να πεις σε όλη την Ελλάδα, όταν πρέπει να παραδώσεις την εργασία σου σε ένα μήνα, να πεις στην τρίτη γυμνασίου σε όλη την Ελλάδα. Ναι. Επειδή δεν βλέπω. Ναι. Ναι. Τα μηνύματα. Να πιω λίγο νερό, μάλλον. Όχι, εντάξει, ναι. Όχι, βλέπω. Αν το κάνω έτσι, βλέπω. Δεν με πειράζει. Βλέπετε εσείς όμως τώρα. Ωραία, εντάξει. Τέλεια. Πάμε λοιπόν. Πηγές προβλημάτων. Πού μπορείτε να βρείτε προβλήματα. Λοιπόν. Εμπειρία. Παρατηρήσεις σχετικά με σχέσεις. Βλέπεις, βρε παιδί μου, είσαι μες στις τάξεις, χρησιμοποιείς διαδραστικούς πίνακες, λέω τώρα. Βλέπεις ότι πάνε καλύτερα τα παιδιά. Εντάξει. Το στείνεις σαν έρευνα. Παρατηρείς. Βλέπεις ότι όταν τους λες μπράβο, ξέρω εγώ, πάνε καλύτερα. Βλέπεις όταν τους δίνεις μια σφαλιάρα, πάνε καλύτερα. Δεν ξέρω τι βλέπεις, το στείνεις, έτσι. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Συμπεράσματα από θεωρίες. Διαβάζεις, εννοείται. Διαβάζεις επιστημονικά άρθρα. Διαβάζεις βιβλία. Δεν μπορείς να κάνεις δική σου έρευνα χωρίς να διαβάσεις τις έρευνες των άλλων, έτσι. Σχετική βιβλιογραφία. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Γιατί? Παίρνεις, διαβάζεις εσύ έρευνες που έχουν γίνει, κάνεις το επόμενο βήμα. Δεν είναι κακό. Δεν χρειάζεται να σχεδιάσεις την πιο πρωτότυπη έρευνα του κόσμου. Αρκεί να είναι σωστή, να συνεισφέρει κάτι. Κάνεις το επόμενο βήμα. Λες, για να δούμε και αυτό. Διαδικασία για να λύσεις άλλα προβλήματα. Βλέπεις μια ωραία διαδικασία, πώς έχει στήσει τη μέθοδο του άλλος και κάνεις τη δική σου έρευνα για ένα παραπλήσιο πρόβλημα. Δεν χρειάζεται να ανακαλύψεις εσύ, δεν είναι κακό, έτσι. Επιβεβαίωση του ευρήματος. Κάνεις και την ίδια έρευνα. Δεν είναι κακό. Θεωρείται πάρα πολύ θεμιτό να το κάνεις αυτό. Για παράδειγμα, έχει γίνει μία έρευνα ταχύτητα ανάγνωση στην ελληνική με ταχύτητα ανάγνωση στην αγγλική. Και βγαίνει ότι υπάρχει συνάφεια και σχέση. Ξανακάντου με άλλους. Συνεισφέρει στην επιστήμη ακόμη και αυτό. Με άλλο δείγμα, έτσι. Βελτίωση εφαρμογή σε άλλες κουλτούρες. Έτσι, δεν χρειάζεται να ταξιδέψεις για να το κάνεις, έτσι. Βελτίωση προηγούμενων ερευνών. Λες, για να την κάνω αυτή την έρευνα, ρε παιδί μου, και να βάλω και κάτι άλλο ακόμη. Ας βάλω και καμιά συνέντευξη, όπως έγινε η ίδια, και να βάλω και ένα παράγοντα να μετρήσω. Όλα αυτά είναι εφικτά και είναι πάρα πολύ καλές έρευνες. Δεν είναι κακές, δεν σημαίνει ότι πρέπει να πρωτοτυπήσεις απαραίτητα. Και κακά τα ψέματα, οι περισσότερες δημοσιεύσεις δεν είναι για Νόμπελ. Έτσι, κάνεις μία δημοσίευση τίμια, επιστημονική και κάνεις ένα βήμα πιο πέρα. Έτσι. Δεν είναι εφικτό να κάνεις έρευνα στα σχολεία, μας λέει τι δεν είναι εφικτό, σωστά. Δεν είναι εφικτό να κάνεις, μπράβο Στέλλα, δεν είναι εφικτό, που έλεγα δεν σκεφτόμουν ότι δεν είναι εφικτό να κάνεις έρευνα στα σχολεία, τους καλοκαιρινούς μήνες βέβαια. Δεν μπορείς να έχεις θερινό σεμινάριο, να σου έχουν βάλει μία εργασία να την παραδώσεις το Σεπτέμβριο και ντε και καλά να κάνεις την τρίτη γυμνασίου. Δεν μπορείς να το κάνεις. Θα ήθελα για άλλη μια φορά να μας πείτε τους τύπους έρευνας. Θα σταλούν οι διαφάνειες σε όλους σας, αλλά εγώ στο τέλος θα το πω πάλι, έτσι, θα τις πω. Να ολοκληρώσουμε πρώτα αυτό. Λοιπόν, πάμε πηγές προβλημάτων. Το τελειώσαμε νομίζω αυτό, το είπαμε. Οπότε πάμε. Γιατί απορρίπτονται στην κριτική κάποιες έρευνες. Το πρόβλημα είναι ασήμαντο. Δεν ενδιαφέρει κανέναν.
Να μην πω ηλικία, σε σχέση ηλικία με την ορθογραφία, να σας πω σε σχέση ηλικία με το μέγεθος των γραμμάτων. Ποιο νοιάζει αυτό? Έλα εσύ πως βρήκες ότι τα μικρότερα παιδιά κάνουν μικρότερα γράμματα. Ή ότι, ας πούμε, το αναμενόμενο είναι ότι τα μικρότερα παιδιά κάνουν μεγαλύτερα γράμματα. Μπράβο, εσύ ο επιστήμονας βρήκες το αντίθετο. Ότι τα μικρότερα παιδιά κάνουν μικρότερα γράμματα. Και τι μας νοιάζει εμάς? Αυτό σημαίνει ασήμαντο, έτσι. Το πρόβλημα είναι πάρα πολύ ευρύ. Απεριόριστο. Δηλαδή, θέλω να δω τη σχέση της γυναίκας στα βιβλία του σχολείου. Για να είμαι τίμια, πρέπει να βρω. Του δημοτικού, του γυμνασίου, του πανεπιστημίου, τα πριν, τα μετά, Πες κάτι συγκεκριμένο στα βιβλία του αναγνωστικού της τρίτης δημοτικού για να την κάνεις αυτή την έρευνα, έτσι. Μην ψάχνεις να βρεις τα πάντα. Η υπόθεση, τα ερωτήματα και οι στόχοι είναι πάρα πολύ ασαφείς. Αυτό το συναισθηματική νοημοσύνη ήταν μια παγίδα, ασάφεια. Το άλλο, σχέση κουλτούρας, αυτό είχα σκεφτεί να σας πω για ασάφεια, και σχολικής επίδοσης. Ποια κουλτούρα? Τι είναι κουλτούρα? Τι είναι κουλτούρα? Καταγωγή? Κοινωνικο-οικονομική κατάσταση? Τι είναι κουλτούρα? Είναι εντελώς. Πώς θα τη μετρήσεις την κουλτούρα? Τι θα πεις? Να πεις εθνικότητας? Ναι. Διαφορετική εθνικότητα, ξέρω εγώ, και επίδοση. Το δέχομαι. Ότι... Ξέρω εγώ, ναι, τα ήθη και τα έθιμα, ανάλογα. Και πώς μετράς τα ήθη και τους ρωτάς τι ήθη έχετε? Αν τηρούν τις παραδόσεις. Να, πρέπει να είσαι συγκεκριμένος, έτσι. Για να μετράς κάτι, να λες κάτι. Δεν μπορείς να πεις όσοι έχουν καλή κουλτούρα. Και πού να καταλήξεις τώρα να πεις? Το πιο γελίο θα ήταν να πεις όσοι έχουν καλή κουλτούρα, έχουν καλή επίδοση και έχουν κακή κουλτούρα. Τι να πεις? Μα θα φτάσεις. Ποιο είναι το πρόβλημα? Ότι θα φτάσεις στο τέλος και δεν θα ξέρεις τι να πεις. Έτσι, θα πρέπει να το ορίσεις, οπωσδήποτε. Η διαδικασία χωρίς λεπτομέρειες. Αυτό, σας λέω τους λόγους που απορρίπτονται, έτσι. Δημοσιεύσεις και έρευνες. Θα ερωτηθούν οι μαθητές. Μέθοδος, τι να ερωτηθούν? Με ερωτηματολόγιο, με συνέντευξη, πώς θα το κάνεις ακριβώς και ποιοι μαθητές. Σε ποια σχολεία, πώς θα κάνεις δειγματοληψία, ποιος είναι ο πληθυσμός σου. Θα πρέπει όλα αυτά να είναι συγκεκριμένα. Δεν μπορείς να λες αόριστα. Πολύ σημαντικό, το κοιτάζουν αυτό. Υπάρχει λεπτομέρεια, δηλαδή θα πέστε σε ένα φίλο σας, μια φίλη σας. Πάρ' το αυτό που σου λέω. Το φαντάζεσαι, μπορείς να το κάνεις κι εσύ όπως το λέω, σαν μέθοδο. Αυτό είναι, να μπορεί να το κάνει. Απλός σχεδιασμός. Απλός σχεδιασμός, θα σας πω ένα παράδειγμα. Κάνανε μία έρευνα, να είναι πολύ απλοϊκό, πρέπει να βάζεις και κάτι παραπάνω. Κάνανε μία έρευνα για το κίνητρο για μάθηση και το πόσες ώρες μελέτησες, εάν ένα τεστ το δίνεις για το σπίτι ή το γράφεις στην τάξη. Έτσι. Οι ανεξάρτητοι μεταβλητοί ήταν, κάποιοι το πήραν για το σπίτι και κάποιοι το γράψανε μέσα στην τάξη. Οι ανεξάρτητοι ήταν ένα ερωτηματολόγιο που τους ρωτούσε πόσες ώρες μελετήσατε, ξέρω εγώ, σας άρεσε η μελέτη, σας κούρασε, δεν ξέρω τώρα ακριβώς, δεν θυμάμαι τι είπαν, έτσι. Πολύ ωραία. Μπορείς να βγάλεις ένα ωραίο συμπέρασμα και να πεις ότι όσοι το πήραν στο σπίτι να το κάνουν το τεστ, μελέτησαν περισσότερες ώρες, ξέρω εγώ, τους άρεσε περισσότερο και αυτά όσοι. Δεν ήθελε όμως και κάτι άλλο. Στη βελτιωμένη έκδοση κάποιος άλλος έκανε κάτι. Έβαλε ένα προειδοποίητο τεστ σε όλους για να δει κατά πόσο έμαθαν αυτά που γράψανε στο σπίτι ή γράψανε μέσα στην τάξη. Ήταν και ένας παράγοντας ο οποίος στήριζε περισσότερο την έρευνα στα πόδια της. Γιατί τώρα τι μας λες στο ερωτηματολόγιο, καταλάβατε τι λέω, ήταν πολύ απλοϊκό το ερωτηματολόγιο. Γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό θέμα να βάζω τεστ στο σπίτι, να το πάρει στο σπίτι, δηλαδή να το γράψει. Το κάνουν στην Αμερική πολύ συχνά. Δίνουν ένα τεστ και τους λένε ετοιμάστε στο σπίτι τις απαντήσεις. Ένα τεστ στο σπίτι και ένα τεστ στην τάξη. Είναι πάρα πολύ. Δεν μπορείς να το αντιμετωπίσεις μόνο με ένα ερωτηματολόγιο. Βάλ τους και ένα προειδοποίητο τεστ πάνω σε αυτά τα οποία
υποτίθεται ότι μελέτησαν με χαρά ή δεν μελέτησαν με χαρά. Καταλάβατε τι είναι απλοϊκό. Και δεν λαμβάνονται υπόψη σημαντικοί άλλοι παράγοντες. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, όπως σας είπα για το κάπνισμα, ότι δεν είναι όλα έτσι όπως φαίνονται, αυτονόητα, έτσι. Πάμε να δούμε την ώρα και θα δούμε... καλά είμαστε στην ώρα μας. Πάμε μία δημοσίευση σε ένα περιοδικό επιστημονικό, έτσι. Λοιπόν, το πιάνουμε από την αρχή. Η εισαγωγή. Στην εισαγωγή, λοιπόν, γράφεις τη λογική σου, το επαγωγικό. Επειδή έχει παρατηρηθεί ότι ιστορικά, όσον αφορά την εκπαιδευτική τεχνολογία, με την εισαγωγή των πρώτων μέσων επικρατεί ένας ενθουσιασμός και μετά εξοπλίζονται τα σχολεία, αλλά μετά δεν χρησιμοποιούνται πια υπολογιστές ή οτιδήποτε άλλο και το λες, τη λογική σου, έτσι. Θέλω να ερευνήσω ποιοι είναι οι παράγοντες οι οποίοι κάνουν τους καθηγητές να αξιοποιήσουν πραγματικά και μακροχρόνιο και για πόσο καιρό την εκπαιδευτική τεχνολογία, οτιδήποτε. Τι σκέψεις σου γράφεις. Δεν γράφεις όμως τη δική σου σκέψη μόνο. Γράφεις και σκέψεις και έρευνες που υπάρχουν σχετικά με το θέμα σου. Και εκεί είναι το σημαντικό. Εκεί θα βάλεις και τη βιβλιογραφία σου. Εκεί είναι που θα δείξεις ότι σκέφτεσαι επιστημονικά και επαγωγικά, έτσι. Και δεν είναι μόνο από την πείρα σου. Επειδή εγώ είδα μια φίλη μου καθηγήτρια η οποία έτσι και αλλιώς και η θεία μου που πήγαινε σε ένα σχολείο. Αυτό δεν είναι επιστημονικό. Επιστημονικό είναι επίσης να έχω διαβάσει άλλες έρευνες, έτσι, επιστημονικές. Εκεί δηλαδή, πώς να το πω με απλά λόγια, κάνεις και μια επίδειξη επιστημονικότητας. Λες, ας πούμε, έχω διαβάσει και τούτο και στο τάδε και σε αυτό. Όση βιβλιογραφία έχεις θα μπει εκεί. Κυριολεκτικά, έτσι. Μετά. Φεύγουμε από την εισαγωγή, έτσι. Δεν θα είναι πολύ μεγάλη εισαγωγή. Πρέπει να είναι μικρή, αλλά να έχει πολλή βιβλιογραφία μέσα. Δηλαδή κάθε γραμμή να έχεις και μία παρένθεση να γράφεις και κάτι. Περίπου. Ανάλογα, δεν σε περιορίζει κανείς. Αλλά υπάρχουν οι έρευνες οι οποίες δεν είναι συμμετρικές. Δηλαδή, απορρίπτεται κάτι το οποίο γράφω, ας πούμε, πρέπει να είναι 30 σελίδες, λέμε, έτσι, τουλάχιστον. Γράφω 20 σελίδες, 25 σελίδες εισαγωγή και παρουσιάζω τα αποτελέσματα της έρευνας σε 5 σελίδες. Βρήκα αυτό. Αυτό δεν είναι καλό. Θα πρέπει να υπάρχει συμμετρία. Δηλαδή, η εισαγωγή σου να είναι περίπου το 1 τρίτο, μετά η παρουσίαση των δεδομένων και αυτά το άλλο τρίτο και μετά η συζήτησή σου, τα αποτελέσματά σου, η ερμηνεία σου να είναι το άλλο τρίτο, έτσι. Που και στην ερμηνεία σου μπορείς να βάλεις βιβλιογραφία. Άνετα. Εκεί. Πώς τα ερμηνεύεις. Το ερμηνεύω έτσι επειδή είχε γίνει έτσι και υπόθηκε αυτό. Πάμε λοιπόν, δεύτερο, πάει η εισαγωγή, το 1 τρίτο. Μεθοδολογία. Πολύ σημαντική. Την κοιτάνε, μιλάμε πάρα πολύ προσεκτικά. Ποιος είναι ο πληθυσμός σου. Ο πληθυσμός σου σημαίνει τους μαθητές της 3ης γυμνασίου. Στην Ελλάδα. Στην Αττική, αν είναι μικρή έρευνα. Γιατί στην Ελλάδα, για να κάνεις δειγματοληψία, θα πρέπει να πας και στη Λάρισα, θα πρέπει να πας και στα Τρίκαλα, έτσι. Οπότε εγώ θα έβαζα στην Αθήνα, έτσι. Και το δείγμα μου. Στο δείγμα μου θα έλεγα ένα σχολείο από τη Δυτική Αττική, ένα σχολείο από εδώ, ένα σχολείο από εκεί. Εντάξει, για να μπορώ να γενικεύσω. Και πάλι, επειδή δεν έχω κάνει επιστημονική δειγματοληψία που είναι συγκεκριμένη, θα γενικεύω με επιφύλαξη στην ερμηνεία μου, έτσι. Λοιπόν, βάζεις την ανεξάρτητη μεταβλητή σου, λες ότι εγώ θέλω να θα μελετήσω τη χρήση των διαδραστικών και την εξαρτημένη με την επίδοση. Θα πρέπει να τα αναφέρεις αυτά τα πράγματα, γιατί μερικοί δεν τα αναφέρουν, συγκεκριμένα, έτσι. Διαδικασία, σε αυτή τη μεθοδολογία, διαδικασία με λεπτομέρειες για να μπορεί κάποιος να την επαναλάβει. Δηλαδή, θα δοθούν ερωτηματολόγια στις τάξεις των μαθητών, τα οποία θα συμπληρωθούν επί τόπου. Πάνω στο ερωτηματολόγιο θα ζητηθεί και το κινητό τηλέφωνο, εάν επιθυμούν να τους πάρουμε συνέντευξη. Και κατόπιν θα τους πάρουμε τηλέφωνο για να τους πάρουμε...
κατά γράμμα αυτό που θα κάνεις, έτσι. Ή θα δοθούν τα ερωτηματολόγια στο διευθυντή που θα τα δώσει στις τάξεις και μετά θα πάω να τα παραλάβω. Οτιδήποτε κάνεις πρέπει να το γράφεις λεπτομερώς. Πάει και αυτό, έτσι, η μεθοδολογία. Πάμε στα αποτελέσματα. Προσέξτε τα αποτελέσματα. Δεν γράφουμε τη γνώμη μας. Γράφουμε τα δεδομένα, τι συνέλεξα, πόσοι απάντησαν, έτσι. Από τα 100 ερωτηματολόγια που έδωσα, μου επεστράφησαν τα 90. Τόσοι απάντησαν αυτό, τόσοι απάντησαν αυτό, τόσοι απάντησαν αυτό. Κάνω στατιστικά τεστ, έτσι, SPSS, συνήθως τα ερωτηματολόγια, και λέω ότι υπάρχει σημαντική διαφορά από αυτές τις απαντήσεις και από αυτά, έτσι. Τα γράφω ό,τι λέει ακριβώς, ό,τι λένε τα στατιστικά αποτελέσματα. Δεν υπάρχω εγώ, έτσι. Υπάρχει ο υπολογιστής, τι μου έβγαλε. Προσέξτε το σε αυτό το σημείο. Δεν έχω γνώμη, παρουσιάζω στα αποτελέσματα, έτσι. Και πάω στο τέλος, στα συμπεράσματα που είναι το δικό μου, από εκεί και πέρα. Ερμηνεύω τα αποτελέσματα, έτσι. Εκεί μπορείς να είσαι υποκειμενικός. Βέβαια, μπορείς σε αυτό το σημείο και να βάλεις βιβλιογραφία και να γράψεις και τα δικά σου. Να είσαι δημιουργικός. Να πεις υποπτεύομαι ότι συμβαίνει αυτό. Καλό είναι να γίνει μια έρευνα, να ακολουθήσει από κάποιον άλλον που θα το ελέγξει. Ό,τι θέλεις κάνεις εκεί. Εκεί κάνεις ό,τι θέλεις. Δεν μπορεί να σου απαγορεύσει κάποιος να κάνεις κάτι, να πεις κάτι. Αλλά είναι μόνο το τελευταίο σημείο. Εντάξει. Είναι σχεδόν, αφού μας ζητήθηκε λοιπόν, έχουμε φτάσει σχεδόν στο χρόνο μας καλά, να ξαναδούμε και αν έχετε μετά ερωτήσεις, να δούμε γρήγορα. Όχι, πού ήταν τώρα αυτό. Ωραία. Τα είδη της έρευνας. Πολύ γρήγορα το λέω. Το πρώτο είναι το πείραμα ανεξάρτητη μεταβλητή, εξαρτημένη μεταβλητή. Είναι που ελέγχουμε την ανεξάρτητη μεταβλητή. Ήταν το παράδειγμα υπογράμμιση και κατανόηση κειμένου, που τον βάζω τον άλλον υπογραμμίζει, τον βάζω τον άλλον και δεν υπογραμμίζει, έτσι. Το άλλο είναι το αίτιο αποτέλεσμα που δεν ελέγχω την ανεξάρτητη μεταβλητή, που είπαμε ότι είναι η ηλικία και η ορθογραφία δεν ελέγχω, ή η εποχή του χρόνου και η επίδοση που δεν ελέγχω την ανεξάρτητη μεταβλητή. Το άλλο, η μεγάλη κατηγορία, είναι η περιγραφική έρευνα, δεν είναι άλλες κατηγορίες. Αυτά ανήκουν στην περιγραφική, έτσι. Που είναι η καταμέτρηση, οι αναπτυξιακές, έτσι, η παρακολούθηση, τα αρχεία, τα έγγραφα, η τάση, ωραία, και η συσχέτιση, οι σχέσεις, η συνάφεια, για να κάνεις προβλέψεις. Η ποιοτική έρευνα είναι μεγάλο θέμα, συνήθως είναι οι συνεντεύξεις, είναι η συμμετοχική παρατήρηση, είναι η μελέτη περιπτώσεων. Συνήθως τώρα στα διδακτορικά της νέας γενιάς έχουμε και ποσοτική και ποιοτική έρευνα. Έτσι. Τη θέλουν και την ποσοτική, αλλά θέλουν και την ποιοτική για να μπορέσουν να κάνουν περισσότερο ερμηνεία, έτσι, για την ερμηνεία περισσότερο. Αλλά και συνεντεύξεις καλές είναι, και μάλιστα οι δομημένες συνεντεύξεις. Μια χαρά είναι. Αρκεί να παρουσιάσεις τι ρωτάς, έτσι. Έχουμε τις ιστορικές έρευνες αρχείου, που θέλεις να ψάξεις. Τις ιστορικές έρευνες ή έρευνες αρχείου, δεν σημαίνει ότι είναι ιστορικά γεγονότα, είναι ψάχνεις κάποια αρχεία και βγάζεις κάποια συμπεράσματα. Τώρα, έχουμε ερωτήσεις πάνω σε αυτά. Νομίζω ότι είναι... Αν έχω να σας πω ένα τελευταίο πράγμα είναι να είστε συγκεκριμένοι. Αυτό που πάθαμε με τη συναισθηματική νοημοσύνη, να το αποφεύγουμε. Και εγώ δεν θα έλεγα συναισθηματική νοημοσύνη καν. Θα έλεγα ότι μετράω το IQ με το τάδε τεστ και μετράω οικογενειακή κατάσταση, γιατί ξέρεις τι θα πάθω. Αν πω ότι μετράω τη συναισθηματική νοημοσύνη, την οποία ορίζω σαν οικογενειακές σχέσεις, φίλους, τέτοια, θα μου ορμήξουν κάποιοι και θα λένε «Μα δεν είναι αυτό η συναισθηματική νοημοσύνη, είναι κάτι άλλο». Οπότε το αποφεύγω τελείως να πω συναισθηματική νοημοσύνη. Μπορώ στην ερμηνεία μου, στο τέλος που κάνω ό,τι θέλω, να πω ότι αυτά τα πράγματα που ανέφερα και μέτρησα
είναι μέρος της συναισθηματικής νοημοσύνης, γιατί σύμφωνα με το βιβλίο ΤΑΔΕ, έτσι, η συναισθηματική νοημοσύνη ορίζεται περίπου σαν αυτά τα πράγματα, έτσι. Αλλά καλύτερα είναι στο πρώτο μέρος να το αποφύγεις τελείως. Να πεις ότι μετράς συναισθηματική νοημοσύνη. Γιατί και με το δίκαιο τους θα σου πούνε όχι, δεν είναι αυτό. Ποιος σου είπε ότι είναι αυτό. Εντάξει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Χάρηκα. Γεια σας και στους άλλους στην επαρχία. Δεν είχαμε άλλα ερωτήματα, δεν νομίζω τα απάντησα όλα. Θα σας σταλούν οι διαφάνειες και οι 2 έρευνες, έτσι, για να δείτε. Όχι ότι θα είναι το δείγμα της τελειότητας, αλλά θα δείτε περίπου τι σας λέω, έτσι. Ωραία. Και εγώ σας ευχαριστώ. Κλείνουμε και το μήκο.